σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys Rank. Να ανεβούμε. Γιατί δεν παίζω και πολύ. Έχουμε αφήσει έξω τη Λίλη. Ένα, 2, 3, 4. Α, κουράστηκες τώρα, δεν σηκώνεσαι. Έχουμε σκυλάνε. Όχι! Όχι αυτή την πίστα ρε φίλε. Να ακούω και κάτι θέλω. Ένα γύρω. Πάμε όλοι, πάμε. Πέταξε εκεί. Την πέταξα που να είναι την μπανάνα. Παιδιά, πώς χτυπάμε με τη... στο τσακ να με πετύχει. Δεν πέσα. Τι ωραία, τι καλά. Ναι. Μόνο που δεν θα δώσει κάτι, το ξέρω εγώ. Ναι, το σοκ. Σοκ. Πάμε να βάλουμε πίστα. Και ξέρω τι θα μπει, μπλόγκοντας. Το είδατε όλοι. Ότι πήγα να μπω κανονικό, νομίζω. Δεν ξέρω τι. Άντε 16 άτομα. Μπλόγκοντας νομίζω θα μπω. Άντε. Παιδιά, πού είναι το Blockdash? Δεν βλέπω το Blockdash. Βγάλαμε το Blockdash. Κατάλαβα αυτό έβαλα δυνατά, sorry παιδιά, να σας πήρε για ένα λεπτό τα αυτιά. Το ξέχασα. Έβαλε μπανάνα. Ναι, γιατί έπασα. Ναι, θα χάσω τώρα. Γιατί πήρα 45. Εντάξει. Φτιάχνουμε τραγούδι. Ωραίο τραγούδι, παιδιά, έφτιαξα. Παιδιά, μάζευα τόσο καιρό πάρα πολλά V-Bucks και τα μάζευα και πήρα Wolverine, το Battle Pass του τέτοιου μου και ένα άλλο skin 900. Αυτά. Τσακίζω και παθαίνω ηλεκτροσοκ. Σιξακ σοκ. Το κακό είναι ότι δεν μας βάζει. Χελικόπτερ. Δεν μας βάζει, παιδιά. Τι πάμε? Fortnite. Τσακίζω και παθαίνω ηλεκτροσοκ. Σιξακ σοκ. 1, 2, 3, πάσε με ένα γιου. Το Fortnite είναι εδώ.
φτιάχνουμε τραγουδούδι. Oh my god. Μαμά, είναι λες και θα βρέξει. Σε παρακαλώ. Λα. Σε παρακαλώ. Πάμε να βάλουμε το skin. Πήραμε αυτόν τον χορό. Και αυτά τα αστέρια, αλλά τα έχω ξεκλειδώσει. Το έχω ξεκλειδώσει. Δεν το έχω ξεκλειδώσει. Εγώ νόμιζα ότι ήταν μόνο αυτά. Θα βάλουμε αυτό. Λοιπόν, ποιο skin να βάλω? Το Wolverine. Μη μου στέλνετε. Πάμε, ready. Μέσα σε 3, 2, 1 θα είμαστε μέσα στο game. Σαντε, μπήκαμε. Όχι. Να το καλό μου το παιδί. Γιατί μου κολλαλάλαλας επειδή κάνω βίντεο. Πού θα πέσουμε, παιδιά? Πάμε να πέσουμε εδώ. Το κακό είναι ότι πέφτουν άτομα. Θα πέσουμε τώρα εδώ και μετά θα πάμε εκεί να τους σκοτώσουμε. Εάν πάρω και κανένα σνάιπερ στον αέρα, πιου, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, θα πάρουμε το μπατάκι για λίγη προστασία, γιατί βαριέμαι. Έλα, όχι! Πήρα πρώτα στο shotgun. Ο Βλάκης θα πεθάνει μόνος του. Ναι, πέθανα. Δεν μου αρέσει αυτό το shotgun. Φέρε. Το μποτάκι που πήγε. Μισό να το δούμε. Μποτάκι, γιατί έφυγες? Ναι το. Μποτι! Ρε Μποτι, σου πάει, έλα εδώ. Κάτσε να πάρω και ένα οπλάκι. Φανταστείτε, παιδιά, δεν πρόλαβα να τον πάρω. Με χιλόγιο κιόλας. Καλό παιδάκι, καλό. Πάει πρώτο αυτό. Πάμε να πάρουμε λίγες. Πού ήταν? Μου λες λίγο που ήταν λίγο το... Από εδώ. Ναι, δεν είχε πράγματα. Άτομα. Δεν μου χτίζει. Εδώ, χάλασα ξύλο έτσι απλά. Θα μείνουμε εδώ πάνω.
Δεν είχα και κανένα σνάιπερ. Γιατί έχτισα αφού δεν έχω σνάιπερ. Τσάμπα ξύλο χάλασα. Κάτσε να σπάσουμε εδώ ξύλο. Μπράβο, χιλιάρια. Μπρο, γιατί βγήκε πρώτον από το αμάξι. Πού χτυπάς ρεμπόρτ. Θα αλλάξουμε. Πού χτυπάς ρεμποτάκι, δεν υπάρχει κανένας εκεί. Όχι λάρα το μποτάκι, τώρα τι χρειάζομαι, λάρο. Έλα, σε παρακαλώ. Θα πάρουμε κι άλλα ξύλα. Ξυλαράκι. Είπαμε μποτάκι, τέλος. Να πώς θα. Πάμε δύο. Αντίο. Παιδιά, τριχαρδάρα τώρα εγώ. Ναι, έτσι μπράβο. Άφησα το μπίστ, άφησα το shotgun. Είμαι ήδη 100%. Πάμε να φύγουμε, μποτάκι. Μπρο! Δεν με πετυχαίνω. Και κοίτα τώρα τι θα κάνω. Οπ! Άντε. Όχι, δεν θα μπεις, ευχαριστώ τώρα. Είχε σνάιπερ. Αφήνουμε μπίστολ και παίρνουμε σνάιπερ. Κρατάμε λίγο. Ρο. Πάμε. Μπλουπ. Α, όχι μπλουπ. Σιγά ρε. Εγώ ξέρω να χτίζω έτσι. Το πιο καλά. Έχουμε απλά και το δεν το πιένει. Αν είναι το εγώ έτσι. Λίγο τις φέρω καφέ θέλω εγώ μόνο. Οπ. Ωραίο! Πώς το πέτυχα έτσι smooth ρε. Τώρα τι να φύγω. Θα τα αφήσαμε μπράβο εκεί. Μπαίνουμε μέσα στην κύκλο τώρα. Λίγο πιο μέσα γιατί είναι πιτσάνιμο. Όλα 500 τα έχω. Και πιο καλά. Απλώς δεν χαλάω πολύ τέτοιο, γι' αυτό το κάνω αυτό. Κάτω μου λίγο. Να το κάνετε, βοηθάει full για να μην σας τελειώνει όλο το boost. Το κακό είναι ότι
ότι δεν πάει πάνω. Αλλά απλώς θα χαλάσω ξύλο, αλλά δεν θέλω να χαλάσω. Θα το πετύχει αυτό. Αντίος. Ρε μπορτάκι, βγες από μπροστά μου. Πρώτον ο άλλος τι κοίταγε εκεί πέρα. Το βόρειο σου Ελλάς. Με 9 κιλό. 29 του. Δεν μπορώ. Πάμε πάνω στη σκεπή. Άφησα το αμάξι. Και αυτός έχει αμάξι. Πάμε στις σκάλες. Καλό αμάξι, το καλό. Το θέλω το ποτάκι μόνο για να χτυπάει τα άτομα όταν είναι μέσα στο αμάξι. Μπρο. Έχει πάει εδώ πέρα. Δεν πατρεί το νόημα. Θα το φύγω το αμάξι. Το δίνω εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι τα μποτάκια. Φανταστείτε πέθανε από τα μποτάκια. Θα κάνουμε άλμα μποτ. 1, 2, αλμούδης. Μπρο. Πετά. Ναι. Δεν πήγε σε καλό αυτό. Αν θέλω μας. Μποτ. Χτυπά. Μπράβο, χτυπάμε. Ω, του έσκασε το λάστιχο. Να το. Τι το πάθω τώρα. Έλα, μπουτ. Πάω. Κοίτα. Λίγο θέλω. Είναι, πέθανε. Πήρε το άλλο αμάξι. Κοίτα εκεί, με σνάιπερ. Είσαι αυτά ρε φίλε. Πέθανε. Είναι με αυτό. Πώς δεν πέθανα. Μποτάκι χιλάρε μου. Θα βάζουμε τραχτσόχρονα και το τέτοιο. Έχει βοηθήσει πολύ αυτό το όπλο. Μπρο. Πάρε. Είδαμε λίγο τον άλλο. Ναι, ευτυχώς που ήρθαμε να δούμε τι είχε ο άλλος. Ευτυχώς που δεν μπήκαμε μέσα στο μάτι του. Θα σπάσουμε γιατί. Αντίο αμίγκους μετά εμείς. Το παίρνω αυτό τώρα. Μπάστα. Αν το πάρει, το πήρε. Άλλος. Ναι, το αμάξι μου τα πάθη ήταν λίγο. Δριφτάρουμε, πέδρε ποτάκι. Δριφτάρουμε. Ουρε, καρκαλίτς. Πάει το αμάξι. Πάμε. Και χωρίς αμάξι. Ποδαράκια υπάρχουν. Εσύ όμως δεν έχεις αυτά. Θα ήθελα να σε πάρω με ταξί. Είμαι ταξί. Α, έκανε αυτό. Από να πάρουμε το άλλο. Εγώ θέλω να είμαι τέτοιο. Είναι καλύτερα να βγεις ρε ποτάκι. Γιατί πάει το αμάξι πάλι. Δεν είναι καλή έτσι. Μπρο.
Δεν θα το δει αυτό. Και τα 3 είναι δικά μου. Και τα 3 είναι δικά μου. Και τα 3. Δεν θα πάρω το shotgun, δεν με νοιάζει αυτό το κόλλο shotgun. Είναι άχρηστο. Τώρα είναι από μπισάκι, ξέρω τι είσαι εσύ εδώ. Μπρο, πριν λίγο είδα. Γιατί βλέπω άτομα που εξαφανίζονται. Δεν γίνεται να ήταν αυτό άτομο εκεί. Πάμε γρήγορα γιατί θα μας φύγει. Κιλάκι, σου έρχομαι. Οπ. Σνάιπ. Να το. 138. Ίδιο μποτάκι. Αντίο. Συγγνώμη παιδιά τώρα γιατί ακούγονται όλα αυτά. Τώρα ακούγονται, παίζει και να μην ακούγονται, δεν ξέρω. Free kill, ναι. Χανέστε. Οκ, δεν θα έχω full damage. Γιατί προσπαθεί να με πετύχει από εκεί πέρα. Ωραία, με χτίσιμο. Πάμε με χτίσιμο. Έχω το σπάσει. Πρέπει να πεθάνει. Γιατί δεν τους πέτυχε ένα. Φανταστείτε, άλλα 2 άτομα πρέπει να σκοτώσουμε. Αλλά δεν ξέρω κι αν πεθάνω είναι. Εγώ εντωμεταξύ λέω από μέσα μου, δεν ξέρω. Μπορεί να πεθάνω από μετάλλιον, αλλά τα έχω όλα τα μετάλλιον εγώ. Πώς θα πεθάνω από μετάλλιον. Θα τον κοροϊδέψω. Γιατί πρέπει να σε φάω έτσι. Απλώς θα σε φάω.
την αξίνα. Γιατί τον τρώω με την αξίνα, μποτάκι χειράρε με. Μποτάκι! Α, γιατί χιλάρω μόνος. Α, δεν το ήξερα. Για να πάμε εδώ. Μπρο. Το ξέρετε εσείς εδώ πέρα το τέτοιο, το μέρος. Αλλά είναι μέσα στο τέτοιο. Μετά θα είναι από εδώ. Οκ, victory. Πρώτο game victory. Και ναι, αυτό ήταν το game. Αυτό ήταν το βίντεο. Και ναι.